Ό,τι και να κάνουν, δεν θα τα καταφέρουν. Η Χρυσή Αυγή θα συνεχίσει. Είτε μέσα στη Βουλή, είτε εκτός της Βουλής, τον αγώνα της. Εάν δεν τύχει και βγούμε στη Βουλή, τότε θα έχουμε να πούμε πολλά. Θα έχουμε να πούμε. Αυτό δεν θα μπορέσουν να το κρύψουν και θα το μάθει ολόκληρος ο ελληνικός λαός. Και αυτό το ανθρώπινο ποτάμι που προσπαθούν να σταματήσουν με κάτι αστείους πρετοριανούς, τα περίφημα ΜΑΤ, τα οποία ξέρουν να χτυπάνε μόνο το λαό όταν δεν μπορεί να αντισταθεί, θα αποδειχθούν πάρα πολύ λίγοι. Να μην σας πω ότι είπε... Και μιλάμε, βρισκόμαστε... Να καεί, να καεί, το μπουρδέλο η Βουλή, να καεί, να καεί. Πιστεύω πως αδικείται τα μπουρδέλα με αυτό το σύνθημα, αλλά αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Εν άφη περιπτώσει βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία της πόλεως. Η ώρα είναι ακριβώς 9 και τα φώτα είναι σβηστά, γιατί μιλάει η Χρυσή Αυγή. Όμως δεν ξέρουνε ότι εμείς έχουμε φώτα. Είναι η φλόγα της καρδιάς μας. Είστε όλοι εσείς. Δεν μπορούν. Και να σας πω και κάτι άλλο. Για να τα ακούσουν και οι ρουφιάνοι που μας ακούνε. Στο σκοτάδι γίνονται οι καλύτερες δουλειές. Ας το μάθουνε λοιπόν. Η χρονιά ξεκίνησε αγωνιστικά. 15 Ιανουαρίου του 2011. Μία πρόκληση από αναρχικούς αριστεριστές να διενεργήσουν πολιτική εκδήλωση και συναυλία στην πλατεία του Αγίου Παντελεήμονα. Άμεσα οι επιτροπές των κατοίκων απάντησαν, ανακοινώνοντας θα έλεγα την πρώτη ελληνική αντισυγκέντρωση. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό, να σπάει έτσι ο τσαμπουκάς της αριστεράς από το 1984 και μετά. Και χορηγός στην προκλητική εκδήλωση του Ανταρσία και των λοιπόν δημοκρατικών δυνάμεων ήταν ο ίδιος ο Δήμος Αθηναίων, ο οποίος έστειλε ολόκληρη μικροφωνική και εξέδρα, η οποία βέβαια αποσύρθηκε κακήν κακώς από το σημείο. Θα ήθελα να πω ότι την επόμενη εβδομάδα που είχαμε τη συγκέντρωση για τα Ίμια, για λόγους ασφαλώς πολιτικής, γνωρίζοντας τι θα επακολουθήσει, ζητήσαμε από το Δήμο τα ίδια υλικά τα οποία ασφαλώς αρνήθηκαν να μας δώσουν γιατί έλεγαν ότι τελούσαν υποκατάρρευση. Λοιπόν, το τι συνέβη την ημέρα εκείνη θα δούμε τώρα. Όσοι ήσασταν εκεί παρόντες, ένα πράγμα έχω να πω, θερμά συγχαρητήρια. Να εγγραφείτε μέλη στο μέτωπο νεολαίας της Χρυσής Αυγής. Να δώσετε το καλύτερό σας σε αυτό για αυτή την προσπάθεια. Ο στόχος είναι όλα αυτά που δείξαμε τώρα να επαναληφθούν και σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό το χρόνο που έρχεται. Θα φέρω σαν παράδειγμα τη συγκέντρωση που έγινε στην Αθήνα την προηγούμενη εβδομάδα που προκάλεσε τις γνωστές αντιδράσεις. Τέτοιου είδους συγκεντρώσεις είναι στρατηγικός μας στόχος να γίνουν σε κάθε πλατεία των Αθηνών, σε κάθε πόλη της Αττικής. Για το λόγο αυτό οργανώνουμε αγωνιστικούς πυρήνες πλέον παντού. Όπως έγινε ο πυρήνας των Ανατολικών Προαστίων και ξεκίνησε με ανοιχτή συγκέντρωση, έτσι πρέπει να δημιουργηθούν πυρήνες σε κάθε περιοχή. Στη γραμματεία που λειτουργεί, δίπλα ακριβώς στο βιβλιοπωλείο και στα είδη ένδυσης, να πάτε όλοι, όσοι δεν έχετε καταχωρηθεί στις τάξεις κινητοποίησης, να δώσετε το ονοματεπώνυμό σας, ένα κινητό τηλέφωνο για κινητοποίηση και την περιοχή την οποία διαμένετε, ώστε οι Παγκρατιώτες, οι Ηλιουπολίτες, οι Βηρονιώτες όλοι μαζί να κάνουν ένα πυρήνα για ένα μέρος των Νοτιών Προαστίων και την άλλη εβδομάδα να είμαστε στο κέντρο του Παγκρατίου με ανάλογη οργάνωση, όπως είμαστε κάθε καιρό, κάθε φορά. Ζήτω λοιπόν τα παιδιά της Χρυσής Αυγής! Ζήτω και να μην γίνουνε ποτέ μεγάλοι, δηλαδή προσκυνημένοι, συμβιβασμένοι, δημοκράτες, ξεφτύλες, πουλημένοι, να μείνουνε πάντα παιδιά, νέοι στην ψυχή, με φλόγα. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Μας λένε όμως, παρακαλώ καθίστε, μας λένε όμως οι εχέφρονες, οι σόφρονες και οι μυαλωμένοι. Και τι θα πετύχετε με όλα αυτά? Ναι, κερδίζουμε την ελευθερία μας
στο πεζοδρόμιο. Κερδίζουμε την τιμή μας τρώγοντας δακρυγόνα, παίζοντας ξύλο αν χρειαστεί και με τους μισθοφόρους του καθεστώτος. Κερδίζουμε την ελευθερία μας ακόμη, όπως πολλοί από εσάς εδώ με θράσος το κάνατε προηγουμένως, περιφρονώντας τα δημοκρατικά ήθη, χαιρετώντας με το δεξί χέρι υψωμένο ψηλά, που τους έφερε τους Αφγανούς και τους Πακιστανούς. Ο λαός και ο ψηφοφόρος είναι άτιμο πράγμα και δεν θα το σεβαστούμε ποτέ. Γι' αυτό και έχουμε την ιδεολογία που έχουμε. Και το ότι θα συμμετάσχουμε στις εκλογές δεν σημαίνει ότι θα αλλάξουμε τις αρχές μας σε ούτε μία των περιπτώσεων. Τα παιδιά της Χρυσής Αυγής πορεύονται αυτή τη στιγμή ένα δύσκολο αγώνα. Και όχι και τόσο ευχάριστο. Δεν μας αρέσουν οι εκλογές. Ρε αδερφέ, το λέμε και το δηλώνουμε. Είναι κακό. Ελευθερία δεν λένε ότι έχουμε. Όμως πρέπει να λάβουμε μέρος. Θα υπάρχουν τα ψηφοδέλτια μας σε κάθε εκλογικό τμήμα της χώρας για να εκφραστεί ο λαός. Όχι πως πιστεύω σε εκλογές, για να το ξεκαθαρίσω, να μην παριστάνω και το δημοκράτη, γιατί υποκριτής δεν είμαι. Εντάξει. Αλλά αυτόν τον τρόπο έχουμε τώρα να πολεμήσουμε και αυτόν χρησιμοποιούμε. Και είναι προφανές. Γιατί κατηγορούν τον αείμνηστο Γεώργιο Παπαδόπουλο ότι κατέλυσε το Σύνταγμα. Αυτοί δηλαδή τι κάνουν τώρα. Ανταποκρίνεται η θέληση του λαού με τη σύνθεση που υπάρχει σήμερα στο Κοινοβούλιο. Όχι βέβαια, σε καμία περίπτωση. Και τα κόμματα τα μεγάλα και τα μικρομέγαλα που ακολουθούν στη διαπλοκή όπως το κόμμα του Καρατζαφέρη ήδη οσμίζονται εκλογές. Και έχουν κυλήσει τους πονηρούς και βρώμικους μηχανισμούς τους. Δεν κάνει τίποτε, λέει, η Χρυσή Αυγή για την πλατεία Αττικής, τον Άγιο Παντελεήμονα, τα Πατρίσκια, την Κυψέλη. Ποιοι μαχαιροθήκανε τότε σε αυτές τις περιοχές για να μείνουν κάποια κομμάτια ελληνικά. Και δεν μου λέτε όσοι το ξέρετε, στην πλατεία του Αγίου Παντελεήμονα ποιοι παίζανε ξύλο με τα ΜΑΤ και τρώγανε τα χημικά. Οι κάτοικοι, οι Χρυσαυγίτες. Δεν ήρθε ο καιρός ακόμη της μεγάλης σύγκρουσης. Αν φτάσει ο καιρός όπου οι λόγχες θα αγωνίζονται στα πεζοδρόμια, τότε θα δούνε τι είναι οι Χρυσαυγίτες. Είμαστε εμείς η Χρυσή Αυγή που σταθήκαμε στο πλευρό των Ελλήνων στις γειτονιές τους. Στις γειτονιές τους που είναι σκλαβωμένες από κάθε λογής αλλοδαπό, από κάθε λογής λαθρομετανάστη, τον οποίο προστατεύει το αντεθνικό κράτος. Κι ας μας πούνε ρατσιστές, δεν μας νοιάζει. Εμείς θα το πούμε και θα αγωνιστούμε γι' αυτό. Έξω οι λαθρομετανάστες από την Ελλάδα! Έξω οι ξένοι από την πατρίδα μας! Έξω οι ξένοι από την Ελλάδα! Έξω οι ξένοι από την Ελλάδα! Έξω οι ξένοι από την Ελλάδα! Είμαστε εμείς η Χρυσή Αυγή που μέσα στο κέντρο των Αθηνών υπήρχε ένα κτίριο ολόκληρο, το εφετείο, όπου πουλούσαν πρέζα και ήταν κατοικία λαθρομεταναστών και το κράτος δεν μπορούσε να κάνει τίποτε. Όταν το κράτος δεν μπορεί να κάνει τίποτε, μπορούν οι εθνικιστές και μπόρεσε η Χρυσή Αυγή και άρχισε το εφετείο. Έμα τιμή Χρυσή Αυγή! Έμα τιμή Χρυσή Αυγή! Έμα τιμή Χρυσή Αυγή! Για κάποιους που ξεχνάνε, θυμάμαι ότι έγινε μια ολόκληρη μάχη και εγώ προσωπικά δεν ήμουν απόν. Εκεί ήμουν όταν μας λιθοβολούσαν προκειμένου να μην κερδίσουμε τη μάχη αυτή. Και την κερδίσαμε και ελευθερώσαμε έστω μια γωνιά της ελληνικής γης. Και σκοπός μας είναι να ελευθερώσουμε ολόκληρη την Ελλάδα από τους ξένους και από τους προδότες. Και ανησυχεί, λέει ο Δίαρ Αλέξης Παπαχελάς, γιατί έρχεται η δημοκρατία, λέει, εάν γίνουν, λέει, να μην γίνουν τώρα εκλογές. Γιατί άμα γίνουν τώρα εκλογές, θα έχουμε βουλή της Βαϊμάρης.
Μετά τη Βαϊμάρη, ξέρετε τι ακολούθησε. Λοιπόν, για κάτι τέτοιο αγωνιζόμαστε και εμείς στην Ελλάδα. Δεν το κρύβω και είμαι περήφανος γι' αυτό. Πρόσκληση, όπως σας ανέφερε ο προλαλής σας συναγωνιστής, όπου θα είναι εκεί. Και βεβαίως, μην περιμένετε για να πάρουμε κι άλλους ψήφους, να κάνω το καλό παιδί, να κάνω το δημοκράτη, το καθώς πρέπει και όλα αυτά. Όχι! Είμαι χρυσαυγίτης, είμαι εθνικιστής, γι' αυτό δεν το παίρνω πίσω. Ποια είναι η θέση της Χρυσαύγης για τους ξένους? Δηλαδή, την προπονούμε ξεκάθαρα. Για τους ξένους είναι ξεκάθαρη και είναι δεδομένη, εδώ σας λέω και πολλά πολλά χρόνια, ότι η Ελλάδα δεν αντέχει λαθρομετανάστες. Είναι μια χώρα υποχρεωγωπία να γυρίσουν στα σπίτια τους. Να γυρίσουν στην πατρίδα. Βεβαίως, όλοι άμαντες. Και νόμιμοι και παράνομοι και λαθρομετανάστες. Βεβαίως. Βεβαίως. Πάμε τώρα στην οργάνωση και στο πώς είναι οργανωμένη η Χρυσή Αυγή. Ναι. Θέλω να δούμε δύο στοιχεία. Το πρώτο είναι τα μέλη της οργάνωσής σας. Τα μέλη της οργάνωσής σας είναι ένας μικρός στρατός, λειτουργείτε οργανωμένα, λειτουργείτε συντεταγμένα. Το να λειτουργείς σαν στρατός νομίζω ότι αποτελεί τίτλο τιμής. Δεν το θεωρώ κακό. Καθόλου, ναι, είμαστε οργανωμένοι, έχουμε πειθαρχία, έχουμε αλληλοσκευασμό, έχουμε ιεραρχία και αυτό οπωσδήποτε μας τιμά. Από εκεί και πέρα ρουσφέτια δεν κάνουμε, οι άλλοι έχουν άλλου είδους στρατούς. Αλλά για να καταλάβετε τι εστί Τσίπρας και πόσο ψεύτικος είναι, θα σας πω μια πραγματική ιστορία. Είχαμε κάποτε τα γραφεία μας, κάποια γραφεία ηρωικά. Έλα μου λίγο νεράκι η εικόνα. Στην οδό Σοδομού, όπου είχε γίνει ένα επεισόδιο και κάποιοι δικοί μας είχαν κοπανίσει κάποιους Σιριζέους, περνούσαν κάτι αλλοδαπή εκεί. Ως συνήθως δεν περνούσαν περπατώντας, όποτε περνούσαν κοντά από τα γραφεία της Σύσαγκης, τι να κάνουμε. Τρέχανε. Τρέχανε ή δεν προλαβαίναν να τρέξουν. Εν τάχει περιπτώσει, έγινε λοιπόν εκεί μια συμπλοκή, σαγουρώσαν έναν δύο δικούς του και τον θυμάμαι, τότε ήταν γραμματέας της νεολαίας του συνασπισμού. Τα γραφεία του ήταν 3 Σεπτεμβρίου και Σολομού, σε απόσταση 100 μέτρων. Και καθόταν με ένα κοτλέ σακακάκι, με το ζελέ πάλι στο κοκοράκι του κτλ. Και ήτανε μούγκα. Όταν λέω μούγκα, μούγκα. Κουβέντα. Κυρία, μαντάμο Αλέξη, σας λέω. Αυτός ο άνθρωπος είναι που δίθεν να υπερασπιστεί τα συμφέροντα της Ελλάδος. Τη στιγμή που δεν υπερασπιζότανε τους ίδιους τους συντρόφους τους που είχαν σαπιστεί στο ξύλο. Και απέναντι σε όλους αυτούς είναι η Χρυσή Αυγή, που θέλει να φτιάξει ένα κίνημα εθνικιστικό, ένα κόμμα με γεραίες δομές, στρατιωτικές. Ναι, δεν μας φοβίζει όλα στρατιωτικές. Γιατί να μας φοβίζει δηλαδή? Δεν το αντιλαμβάνομαι. Ο στρατός είναι η ελπίδα του έθνους. Ο στρατός είμαστε όλοι περήφανοι που φορέσαμε το χακί. Γιατί να μας φοβίζει αυτό το πράγμα? Δεν το αντιλαμβάνομαι. Λοιπόν, να φτιαχτεί ένα κίνημα τέτοιο που θα αντέξει στον χρόνο και θα αποτελέσει το καταφύγιο και την ελπίδα του ελληνικού λαού. Thank you.